4. Ο χριστιανισμός απορροφά, σωματοποιεί και θεοποιεί αυτό το στοχασμό. Αν για τον Πλάτωνα η υψηλότερη γνώση ήταν η γνώση της μορφής του αγαθού, για τον χριστιανισμό η υψηλότερη γνώση είναι η γνώση του Θεού. Ο Θεός είναι το πιο πραγματικό πράγμα που υπάρχει και αν η γνώση του Θεού είναι αδύνατη εξαιτίας της πτώσης μας, η ψυχή μας θα πρέπει να πασχίζει να αγαπήσει το Θεό και μόνον Αυτόν, πάνω από οτιδήποτε άλλο. 5. Αν η μορφή είναι τέλεια, αν είναι αυτή καθ' αυτή η τελειότητα, τότε πώς εξηγείται η προφανής ατέλεια του κόσμου? Γιατί ο κόσμος δεν είναι τέλειος, ναι σε πά. Εδώ λοιπόν υπησέρχεται η ύλη, η αιτία της πτώσης μας. Για τους αρχαίους Έλληνες, η αρχή της ατέλειας ήταν η ύλη. Η ύλη ήταν η πηγή της φθοράς της μορφής, της φθοράς του ορατού κόσμου. Στο χριστιανισμό η ατέλεια της ύλης είχε γίνει πολύ πιο σεξι ως ατέλεια του υλικού κόσμου μετά την πτώση και προπάντων ως ατέλεια της σάρκας. Πράγμα που οδήγησε τον Απόστολο Παύλο σε εκστάσεις αυτοϋποτίμησης και ταπείνωσης. Μας αρέσει αυτό. Όπως όταν κάνει λόγο για το σώμα του θανάτου τούτου, για τον νόμο της αμαρτίας που μένεται στα μέλη του σώματος. 6. Για εμάς, τους νεκροναύτες, τους μοντέρνους εραστές των ερειπίων, των ραδιοκυμάτων και των αέριων ρευμάτων, τα πράγματα είναι ακριβώς αντίστροφα. Το πιο πραγματικό για εμάς δεν είναι η μορφή ή ο Θεός, αλλά η ύλη. Η ακατέργαστη υλικότητα του εξωτερικού κόσμου. Δοξολογούμε την ατέλεια της ύλης και σωματοποιούμε αυτή την ατέλεια σε καθημερινή βάση. 7. Πώς να μείνει η ύλη ύλη? Πώς να αρθρωθεί έστω ψιθυριστά η ύλη ως ύλη σημαντική? Πώς να γίνει μορφή? Με πρότυπο έναν από τους ήρωές μας, τον Μωρίς Μπλανσό, μπορούμε να απομονώσουμε δύο τάσεις. Δύο επικλινείς πίστες δυνατοτήτων. Ο ένας πειρασμός είναι να προσπαθήσουμε να χωνέψουμε όλη την πραγματικότητα σε ένα σύστημα σκέψης. Να την καταβροχθήσουμε, να εισδύσουμε μέσα της και να την κατακτήσουμε. Είναι το κοινό σημείο μεταξύ Χέγκελ και Μαρκίσιου Ντεσάντ. Η επιθυμία να αφομοιωθεί η δυνάμει της έννοιας, όλη η πραγματικότητα μέσα στο υποκείμενο. Πρόκειται για την ιδεαλιστική μανία της κοιλιάς που έγινε νους, όπου η ύλη απορροφάται μέσα σε έννοιες που λειτουργούν σαν στιπόχαρτο. Αυτό είχε στο μυαλό του ο Ντελέζ, όταν είπε ότι η φιλοσοφία ήταν ένα μακρύ γαμίσι από τον κόλο. Σύμφωνα με αυτή την άποψη, η γλώσσα είναι ένα είδος φόνου και ο Αδάμ ο πρώτος serial killer, όταν περιπλανήθηκε στον κήπο της Εδέμ δίνοντας ονόματα στα διάφορα υλικά πράγματα. Η άλλη επιλογή είναι να αφήσουμε τα πράγματα πράγματα. Την ύλη ύλη, το πορτοκάλι πορτοκάλι και το λουλούδι λουλούδι. Σε αυτή τη δεύτερη πλαγιά παίρνουμε το μέρος των πραγμάτων και προσπαθούμε να θυμηθούμε την νυχτερινή τους, ορυκτή ποιότητα. Αυτή είναι για μας η ουσία της ποίησης, έτσι όπως εκφράζεται στον Φράνσις Πόνς, τον όψιμο Ουάλα Στίβενς, στις ελεγγύες του Ντουίνο, του Ρίλκε και ορισμένες περσόνες του Πεσόα. Να προσπαθείς και να αποτυγχάνεις, να μιλήσεις για το πράγμα αυτό καθ' αυτό και όχι απλώς για ιδέες σχετικές με το πράγμα. Να λες κανάτι, γέφυρα, τσιγάρο, στρίδι, νυχτερίδα, σπόγκος, Σπόγκος. σπόγκος. 8. Κατά μία έννοια, και είναι ένα επιχείρημα που το τονίζει με πολύ έμφαση ο Μπλανσό, κάθε τέχνη και κάθε λογοτεχνία μοιράζεται ανάμεσα στους δύο αυτούς πειρασμούς. Είτε να εξαλείψει την ύλη και να την ανυψώσει σε μορφή, είτε να αφήσει την ύλη ύλη, κάνοντας τη μορφή όσο πιο δυνατόν άμορφη. Η INS παραδίνεται με πείσμα στον δεύτερο πειρασμό. Να αφήσει την ύλη ύλη. Να αφήσει τη μορφή να προσεγγίσει την απουσία, την έλλειψη και τα ερείπια. Σαν τον Φλομπέρ. Στο τέλος του πειρασμού του Αγίου Αντωνίου, ο οποίος λέει ότι θέλει να τρέξω σαν το νερό, να δονηθώ σαν τον ήχο, να λάμψω σαν το φως, να πάρω όλες τις μορφές, να μπω σε κάθε άτομο, να κατέβω στα βάθη της ύλης, να γίνω η ύλη. Αντί όμως να βλέπει το ακτινοβόλο πρόσωπο του Χριστού σαν τον βασανιζόμενο Άγιο, ο Φλομπέρ αποσυντίθεται στο κενό, σαν τη Μαντάμ Μποβαρί, ανάσκελα στο δάσος, λαιλατούμενη από το αντρικό όργανο, με τα μάτια της να καίγονται από τη φλόγα ενός αστεριού. 9. Εξού και οι άλλοι μας ήρωες. Όχι ο Ντόριαν Γκρέι που προβάλλει μια τέλεια μορφή στον έξω κόσμο, αλλά το συνονθήλευμα σάρκας που σαπίζει κρεμασμένο στη σοφίτα του. Όχι ο Φράγκενστάιν που μέσα από το δημιούργημά του βλέπει τον εαυτό του καθομοίως του Θεού,
να στέκει σαν τον Κάσπαρ Ντέιβιντ Φρίντριχ πάνω σε ψηλές βουνοκορφές για να ταινίσει το υψηλό. Αλλά ο νοσηρός του Οσίας, που τον φέρνει αντιμέτωπο με την πραγματικότητα της βιομηχανίας, τη δυσοδεία των εργοστασίων συσκευασίας κρεάτων. Όχι τα αυτοκρατορικά όνειρα στο μυαλό του πολικού εξερευνητή Έρνες Άκλιτον, αλλά τα μαυρισμένα από τα κρυοπαγήματα δάκτυλα των ποδιών του, τα οποία, αφού το λευκός χώρος όπου τον είχε οδηγήσει από κοτιά του και όπου ήλπιζε να γράψει το όνομά του στερεοποιήθηκε και συνέτριψε το σκάφος του, ο ίδιος και το πλήρωμά του αναγκάστηκαν να τα κόψουν από τα ίδια τους τα πόδια, να τα μαγειρέψουν στη φωτιά και να τα φάνε. Οι νεκροναύτες είναι ποιητές του αντίποδα της ποίησης. Καλλιτέχνες στον αντίθετο πόλο της τέχνης. Η ανταρκτική της. 10. Κοντολογής. Στον ιδεαλισμό της φιλοσοφίας και στις ιδεαλιστικές ή υπερβατικές συλλήψεις της τέχνης ως καθαρής και τέλειας μορφής, αντιτάσσουμε ένα δόγμα ποιητικού ή νεκροναυτικού υλισμού, που συγγενεύει με την έννοια του ίνφορ, του άμορφου, του μπατάι. Ένα σύμπαν που δεν μοιάζει με τίποτα και τρυπώνει παντού σαν αράχνη ή σκουλίκι. Σε αυτό το σύμπαν θα πρέπει να πλοηγηθούμε. Και όπως γνωρίζει πάρα πολύ καλά ο αφηγητής του Μόμπι Ντίκ ο Ισμαήλ, καθώς επιπλέει μέσα στο διακοσμημένο φέρετρο που είχε γίνει η σωσίβια λέμβος του, η πλοήγηση είναι μια δύσκολη τέχνη. 11. Ερώτημα. Πώς πλοηγούμαστε? Πώς μεταχειριζόμαστε την ύλη? Απάντηση. Αναυθεντικά. Αυτό μας οδηγεί σε ένα περαιτέρω κεντρικό στοιχείο του δόγματος της INS που θέλουμε να προπαγανδίσουμε απόψε. Σε σχέση με τη διάκριση μορφής ύλης, η κυρίαρχη νεωτερική απάντηση στο δίλημμα αυτό είναι να πιστεύει κανείς ότι μπορεί να διαμορφώσει τον εαυτό του ως ενιαίο, άφταρκες, αυτόνομο υποκείμενο. Αυτό είναι το νεωτερικό όνειρο της αυθεντικότητας. Μετά την αποτυχία της μεταφυσικής υπερβατικότητας, ο εαυτός μπορεί να ορθωθεί, πλήρης, ακόμη και ως Θεός, ως ηρωικό υποκείμενο, και ότι πολλοί τέτοιοι ήρωες μπορούν να συνενωθούν σε έναν ενιαίο λαό. Επιλογή μας είναι να εγκαταλείψουμε την ιδέα του λαού και του ατομικού υποκειμένου. Αντιθέτως, ο νεκροναύτης είναι ένα τμητόν. 12. Για εμάς η αναυθεντικότητα είναι ο πυρήνας του εαυτού. Αυτό που σημαίνει να είσαι άνθρωπος. Πράγμα που σημαίνει πως ο εαυτός δεν έχει πυρήνα, αλλά είναι μια εμπειρία τμήσης, σχάσης. Από την άποψη αυτή θα πρέπει να εγκαταλειφθούν όλες οι λατρείες της αυθεντικότητας, παραδοσιακά θρησκευτικές, πολιτικές, new age ή νεοβουδιστικές, που επιχειρούν να ανακτήσουν κάποιο ίχνος αυθεντικότητας. 13. Θέλουμε να προτείνουμε την έννοια της πρωταρχικής αναυθεντικότητας, την οποία διασκευάζουμε ελεύθερα από το Χάιντεγκερ. Σκεφτόμαστε ότι η ανθρώπινη ύπαρξη διαμορφώνεται σε σχέση με μια κατέργαστη υλική γεγονότητα, που δεν μπορεί να τεθεί υπό έλεγχο. Οποιαδήποτε απόπειρα αυθεντικότητας διολυσθένει και πάλι σε μια αναυθεντικότητα, από την οποία δεν μπορεί να διαφύγει, την οποία όμως θα ήθελε να αποφύγει. Σε αυτήν ακριβώς την κίνηση αποφυγής, την αποστροφή του εαυτού από τον εαυτό, αποκαλύπτεται ότι είμαστε μοιραία ενσωματωμένοι στην υλικότητα. Η αναυθεντική ύπαρξη βιώνεται ως φορτίο, ως βάρος, κάτι στο οποίο είμαι προσιλωμένος, χωρίς να είμαι ικανός να γνωρίζω γιατί ή να γνωρίζω κάτι περισσότερο. Σαν τη φέδρα του Ρακίνα, που είναι ριζωμένη στο γεγονός ότι ποθεί ερωτικά τον προγονό της, από τον οποίο λαχταρά να ξεφύγει. Ή σαν την Έντα Γκάμπλερ του Ήψεν, που μαραζώνει από μια ανικανοποίητη επιθυμία, μια αφόρητη φυσική κόπωση, από την οποία η μόνη διέξοδος είναι το πιστόλι του πατέρα. Η αναυθεντική ύπαρξη έχει τον χαρακτήρα ενός μη αναγώγιμου ότη, που ο Χάιντεγκερ αποκαλεί das seines da, το ότι του εδωνά. Νιώθω δεσμευμένος στο ότι του εδωνά μου, στο καθαρό γεγονός της γεγονότητάς μου, με έναν τρόπο που καθιστά επιτακτική μια απάντηση.